Λοιπόν, όπως βλέπετε η ζωή του περνούσε ωραία. Μια χαρά. Μια χαρά. Δεν μπορείς να περάσεις τη ζωή σου μια χαρά. Αρχίσανε επιθέσεις δαιμονικές. Ο διάβολος τον πείραζε. Του φανερότανε σαν άγριο θηρίο, του φανερότανε σαν γουρούνι αγριόχειρος. Αυτός με τη δύναμη του Θεού και με την προσευχή του τα νικούσε αυτά όλα. Τα έδινε σημασία, τα παίρνει. Μία μέρα ήταν στο αναρωτήριο. Το αναρωτήριο είναι ένας χώρος με σκαλιά. Είχε πάει να εξυπηρετήσει τους αρρώστους, είχε βοηθήσει τους αρρώστους και κατέβαινε από τα σκαλιά. Και λέει, μόλις σαν καλά πάω. Μόλις είπε, σαν καλά πάω, και δόξασε ο Θεός, είδα και τον γεροντά μου να πετάει, σαν καλά πάω. Εκείνη την ώρα τον πήραξε ο διάβολος ουσιαστικά. Όχι ως απέναντι, ως μέσα σου. Ξέρω ότι πολλές φορές αυτό το κεφάλαιο δεν θέλουν να το πιάσουν εκείνοι οι οποίοι συγγράφουν τα βιβλία. Γιατί είναι πολύ βαρύ. Για μένα είναι πολύ ωραίο. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι και ο διάβολος να μακριά από μας δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Γιατί εάν εσύ είσαι δοσμένος στον Χριστό, θα φύγει μια μέρα. Μη φοβόσαστε. Να μη φοβόσαστε. Και τι έπαθε? Έπαθε αυτό που λέτε εσείς δαιμονισμός. Έπεφτε στα τέσσερα, γρύλιζε, έκανε συντομοσχάρι, έφτυνε, τσίριζε. Αυτός ο άγιος άνθρωπος, ε! Αυτός ο άνθρωπος. Ένα βράδυ, ενώ ήταν καλά κάποιες ώρες, μετά τον έπιανε αυτό. Ένα βράδυ πήγανε με τις καλόγριες αυτές να καθίσουν και μόλις πήγε και ο Σοφρόνιος μέσα, λένε οι γερόντισσες αυτές, Σοφρόνιε μόνος σου ήρθες? Δεν μίλαγε. Σοφρόνιε, αν ήρθες με τον αντικείμενο να σηκωθείς να φύγεις. Και συγχωρότανε και έφευγε ο άνθρωπος. Σημεία. Τότε οι συγγενείς του που τον είδαν που ταραζότανε, λέει, πρέπει να κάνουμε κάτι, να τον πάμε σε όλα τα προσκυνήματα. Μήπως προσκυνώντας από εδώ, προσκυνώντας από εκεί, και διαβάζοντας τον πάλι πάρα πολλοί πατέρες, μπορεί να το θεραπεύσουν. Και φύγανε πραγματικά. Και πού πήγανε? Εκεί που ξέρανε, στην Κρήτη. Πήγαν στην Κρήτη. Και πού πήγανε? Πήγανε σε ένα μοναστήρι που λέγεται Κουδουμάς. Είδα στον Άγιο Νικήτα. Εκεί στην Παναγία του Κουδουμά τον πήγανε. Εκεί υπήρχε ένας γέροντας πολύ αξιόλογος. Πάρα πολύ αξιόλογος. Το λέγανε νομίζω Νικόδημο. Αυτός ο Παπανικόδημος ήταν φημισμένος πνευματικός. Μετά πήγε στο Αγιονόρος και έγινε πνευματικός του Αγιώρους. Λέγεται Νικόδημος ο Πνευματικός. Το γνώρισα εγώ αυτό. Και στο Αγιονόρος. Και από εκεί έμαθα. Λοιπόν, αυτοί κάνανε προσευχές συνέχεια. Ένας Νικόδημος και ένας πατήρ Αναστάσιος. Και τον Αναστάσιο έχει γράψει τελευταία, εκοιμήθηκε τελευταία και έχει γράψει αυτός ο δεσπότης εκεί που είναι στην Άπαθ. Λοιπόν, ο Αναστάσιος και ο Νικόδημος τον διαβάζανε τον γέροντα και σιγά σιγά τον ηρεμούσανε. Ξέχασα να σας πω ότι όταν ήταν στο λιμωδόν και γρύλιζε, φέρανε ένα πατέρα Χρύσανθο, ο οποίος ήταν ο παπάς της Πιναλόγκας. Ο πατήρ Ευμένιος λοιπόν, όταν πήγε εκεί κάτω, στον πατέρα Νικόδημο και σε αυτούς, τον διάβασαν αυτό, τον διάβασαν. Και μία ωραία ημέρα τον επισκέπτεται η Παναγία έξω από την πόρτα της Μονής στο Κουδουμά και τον παίρνει μία ωραία αγκαλιά η Παναγία έτσι και τον τράβαγε προς το μοναστήρι και ο διάβολος τον τράβαγε προς τα έξω και έγινε μία μάχη ανάμεσα στην Παναγία και στο διάβολο με τις προσευχές των Αγίων Πατέρων και ελευθερώθηκε ο άνθρωπος. Τέλειος. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν.